Ακολουθεί ενός λεπτού σιγή για τους αθάνατους αγωνιστές. Πέσατε θύματα, αδέρφια, εσείς σε άνηση μάχη κι αγώνα. Ψωμί, λευτεριά και τιμή του λαού, γυρεύοντας βρήκατε με μήμα. Συχνά σε υγρές αθάνατοι. Αντίσταση και πάλι, εμπρός, σας φέραν μπροστά στην καρέμα. Αριστερά κάτω, νερά κάτω, κάτι νερά. Καλησπέρα σε όλους. Η νέα αυτοδιοικητική παράταξη Αγρίνιο Ανατροπή τώρα πωλείται σε δράση, που συγκροτήθηκε και απέκτησε ήδη πολιτική προσωπικότητα, καλωσορίζει απόψε εδώ, στο Αγρίνιο, στην Πλατεία Δημοκρατίας, στην Πλατεία των Αθανάτων, στο Δήμο Αγρινίου, στη Γη των Νερών και των Ευαίσθητων Υποσυστημάτων, τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα. Δίπλα από το τσέντρα, από το κάτω μάρες. Για μας, κύριε Πρόεδρε, εν αρχή το Α. Το Α του Αγρινίου και το Α της σκέψης μας για το Αγρίνιο, που σημαίνει αντίσταση, αλληλεγγύη, άμεση δημοκρατία, ανατροπή τώρα. Η παράταξή μας, κύριε Πρόεδρε, δεν έρχεται για να λειτουργήσει με όρους μικροπολιτικής αντιπαράθεσης με τη σημερινή δημοτική αρχή. Έρχεται για να υπαραθεστεί την κοινωνία, τη δημοκρατία και την τοπική αυτοδιοίκηση. Έρχεται για να υπαραθεστεί τους πολίτες και τα κινήματα των πολιτών που στο Δήμο μας είναι αυτή τη στιγμή στο προσκήνιο και διεκδικούν το δικαίωμα στην πόλη, την προστασία και την απόλαυση των κοινοβουλίων χώρων.
έρχεται για να αποτρέψει και να αποκρούσει πολιτικές που σχεδιάζονται και εκπορεύονται από εξωθεσμικά και εξωπολιτικά κέντρα και δυστυχώς εφαρμόζονται εδώ στην πατρίδα μας από ένα πολιτικό προσωπικό φθαρμένο, παρακυριακό, παρασυντικό που κατά την άποψή μου δεν συνιστά τίποτα άλλο παρά εσωτερική πολιτική επιστασία και βεβαίως από πρόθυμες και συνεργάσιμες δημοτικές αρχές. Έρχεται για να αποκρούσει πολιτικές που στρέφονται κυρίως κατά των αδυνάτων και έχουν οδηγήσει την κοινωνία στη φτώχεια, στην εξαπλίωση, την ανασφάλεια, την αβεβαιότητα, ιδίως των πολιτών και τον κοινωνικό εξανθρωπισμό. Από έξωτε επιβαλλόμενες ρυθμίσεις που συνιστούν δραστικό περιορισμό των λειτουργιών του δημοκρατικού μας πολιτεύματος και έχουν οδηγήσει την πατρίδα μας σε μια χώρα μειωμένης κοινωνικής αυτονομίας και μειωμένης εθνικής κυριαρχίας. Από μέτρα και ρυθμίσεις που βάλουν και προσβάλλουν την τοπική αυτοδιοίκηση στον πύργο, που είναι το αυτοδιοίκητο, που οδηγεί και ελληνική αυτοτέλεια, η αυτονομία, που είναι καταδεδομένη στο Σύνταγμα και στο Ευρωπαϊκό Χάρτη της τοπικής αυτονομίας. Τι άλλο είναι, κύριε Πρόεδρε, η μείωση των θεσμοδοτημένων πόρων της τοπικής αυτοδιοίκησης την τελευταία τριετία κατά 60% και πλέον, που συνεπάγεται την αδυναμία της τοπικής αυτοδιοίκησης να διεκπαιρεώσει την ευθύνη των αρμοδιοτήτων της, τις υψημένες υποχρεώσεις. Ήρθε το δίκτυο Καλλιτάκης για να δώσει απάντηση σε ένα χρόνιο αίτημα της τοπικής αυτοδιοίκησης για αποκέντρωση και οικονομική αυτονομία. Δεν απήντησε σε κανένα. Το σκάφος του Καλλιτάκη διδίστηκε άφθαρτο και πήρε μαζί του για την τοπική αυτοδιοίκηση, για την τοπική ανάπτυξη και την περιβόητη διοίκητη μεταρρύθμιση. Γιατί όπως εύστοχα παρατήρησε τότε ο Αλέξης Μητρόπουλος, ο Καλλιτάκης ήταν υποθηκευμένος. Ψηφίστηκε 7 έκτου του 10 και ένα μήνα πριν περίπου ψηφίστηκε το πρώτο μνημόνιο. Το οποίο τι προέβλεπε, αφαίρεση 400 εκατομμυρίων κατέτος από τους δημοθετημένους πόρους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γι' αυτό ο Καλλιτάκης ήταν μια ψευδεπίγραφη μεταρρύθμιση. Είναι η βασική στόχη, επιγραμματικά και συνοπτικά, της παράταξής μας. Πρώτος βασικός στόχος, η θεσμική εξυγίανση και ο δημοκρατικός εξορθολογισμός της διοίκησης, που σημαίνει ένας νέος πολιτικός, αυτοδιοικητικός και θεσμικός πολιτισμός. Με το σύνθημα, όλη η εξουσία στους πολίτες προχωρούμε στην αναθέσπιση και την ανασυγκρότηση των πολιτικών διαδικασιών και την απόδοση του συνόλου των πολιτικών λειτουργιών στους πολίτες, εγκαθιδρύοντας ένα δυναμικό σύστημα συμμετοχής των πολιτών στη λήψη και στην εφαρμογή των αποφάσεων. Λαϊκές συνελεύσεις παντού, σε όλα στις δημοτικές και τοπικές κοινότητες, λογοδοσία του μάρκου και παρέμβαση των τοπικών και κοινωνικών κοινοτήτων. Σε ανοιχτές δημόσιες συγκεντρώσεις. Η τοπική αυτοδιοίκηση, κύριε Πρόεδρε, είναι ο πιο πρόσφορος, ο πιο προνομιακός χώρος για να προωθήσουμε άμεσες δημοκρατικές διαδικασίες, για να βιώνεται καθημερινά η κορυφαία συνταγματική της λαϊκής κυριαρχίας και η ειδικότερη έκφραση της λαϊκής συνταγής. Δεύτερος στόχος, να δημιουργήσουμε ένα εκτεταμένο δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης. Αλληλεγγύη ως ασπίδα προστασίας απέναντι στην προϊούσα ανθρωπιστική κρίση. Για να μην μείνει κανένας συμπολίτης μας, κανένας συντημότης μας χωρίς νερό, χωρίς τροφή, χωρίς στέγη και χωρίς πρόσβαση στα βασικά κοινωνικά αγαπά. Επίσης, βασικός στόχος μας, η παραγωγική ανασυγκρότηση της περιοχής που συνδέεται με την τοπική οικονομία και την βιώσιμη ανάπτυξη της περιοχής. Είναι κοινός στόχος, κύριε Πρόεδρε, την ίδια πίστοση. Το λένε όλοι, ότι η έξοδος της χώρας μας από την κρίση δεν μπορεί να γίνει αν δεν υπάρξει παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Και εμείς προσθέτουμε και λέμε, παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας δεν μπορεί να υπάρξει αν δεν υπάρξει ενίσχυση και ενδυνάμωση του πρωταγενού τομέα. Άρα λοιπόν ο δρόμος που έχουμε να διανύσουμε είναι ένας δρόμος επιστροφής σε ένα μέλλον παραγωγικό.
Αυτό σημαίνει υπομονής και αυτό σημαίνει προώθηση των διαδικασιών πιστοποίησης των μοναδικών προϊόντων που διαθέτει η περιοχή μας. Και είναι πολλά αυτά, κύριε Πρόεδρε. Είναι αφαιρίνα, ζήνει στη φωνή μας. Είναι η αιματόχρωμη ποικιλία της Αυτοκαλιάς, το σαγκουίνι της Βουρίτσας, είναι το κάστα Μαρακίνδου, είναι η ελιά Αλουμινίου. Όχι, και άλλα προστά. Και άλλα προϊόντα. Για όλους αυτούς τους λόγους, ζητάμε τη στήριξή σας. Πρώτον, για την υλοποίηση αυτών των βασικών μας στόχων. Δεύτερον, για την προώθηση της κατασκευής των υποδομών που έχουν σχέση με την αγροτική οικονομία, τα αρδευτικά δίκτυα στο Δήμο Αγρινίου. Τρίτον, την δημιουργία επαγγελματικής αγροτικής σχολής στο Αγρίνιο, στο πρότυπο της Αγαρόφιλος σχολής, την Άρισα και της Αμερικάνικης σχολής στη Θεσσαλονίκη. Η στήριξή σας για την προώθηση ενός σχεδίου ολιστικής μετακίνησης και διακίνησης της περιοχής στα πλαίσια του οποίου να προστατεύει το φυσικό περιβάλλον, να αναδεικνύεται το πολιτισμικό στοιχείο και να μπαίνουν όλοι οι βάσεις για την πρόσφυγη ανάπτυξη της περιοχής. Με την δημιουργία όλων των υποδομών που αφορούν την αποχέτευση και επίσης τις μονάδες της εργασίας των λιμάτων των υλοκριτήρων. Επίσης, με την ανάδειξη και την αξιοποίηση της πολιτιστικής κοινωνίας της περιοχής μας, όπως για παράδειγμα το μουσείο στις Παπαθήκες Παπαπέτρου. Την ανάδειξη και αξιοποίηση των διάσπαρτων αρχαιολογικών χώρων της περιοχής μας, όπως είναι το Αθέατο της Αρχαίας Κράτου, όπως είναι η αρχαιολογική χώρη του Στεστιή στην παραγόνα στο Αγγελόκα στο Θεσσαλασσινίου. Και τέλος και κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Ζητάμε τη στήριξή σας για την άρση της αυτονόμησης του Αγρινίου. Τα μεγάλα έργα, τα συγκοινωνιακά μεγάλα έργα, ο δυτικός σιδηρόδρομος, η Ιόνια Οδό και επίσης το φυσικό Ιάριο, παρακάμπτουν το Αγρίνιο και το καταδικάζουν στην απομόνωση, την αποξένωση, την αποξίωση. Ζητάμε λοιπόν τη σύνδεση της πόλης του Αγρινίου με την Ιόνια Οδό. Ζητάμε την προώθηση της κατασκευής του άξονα Λαδιγιάννη-Αγρίνιο-Καρπενήσι Λαμία που έχει ενταχθεί στα διευρωπαϊκά δίκτυα. Ζητάμε επίσης τον παρακριφόνιο δρόμο. Και ζητάμε τέλος να ασκήσετε μια πολιτική μέσα στην οποία θα χειραφετηθεί η τοπική αυτοδιοίκηση που θα εξασφαλίζει τους πόρους και τα μέσα για να ανοίξει επιτέλους τα φτερά της και να μπορέσει να διεκπαιρεώσει τον παραγωγικό και αναπτυξιακό της ζώνη. Είμαι σίγουρος, κύριε Πρόεδρε, ότι θα τα υπερασπίσετε όλα αυτά τα θέματα, θα τα στηρίξετε και θα τα προωθήσετε. Γι' αυτό εύχομαι καλό αγώνα, καλή δύναμη, με τη νίκη θα σκαλωσουμίσετε και πάλι εδώ στο Παϊκόβουλιο. Το μέλλον ανήκει στον κόσμο της δουλειάς και πρόσφυγε την κυβέρνηση. Συνέχεια, ο υποψήφιος Περιφερειάρχης, κύριος Χατζημάκου.